Κάποιος ο οποίος είναι δυνατός και ισχυρός και δεν κάνει ζημιά γιατί σέβεται τον διπλανό του, αυτός είναι που έχει πραγματική δύναμη. Αυτός που την έχει αλλά την ελέγχει. Νομίζουν οι γυναίκες ότι ο σύντροφός είναι πιστός. Ωραία, άνοιξε το κινητό του να δεις τι γίνεται. Για δες λίγο τα μηνύματά του, τι συνομιλίες με τους φίλους του. Τα σχόλια στο Instagram. Ο λόγος μου Θαγαρόλης είναι. Ο λόγος μου Θαγαρόλης. Και να καταλάβεις ότι δεν είναι καθόλου πιστός. Μα η φύση του άντρα, κοίταξε, είναι ο άντρας εξαιρετικά έχει μια πολυγαμική στρατηγική. Μα είναι βιολογικό. Είναι βιολογικό αυτό. Οι γυναίκες είναι υπεργαμικές. Ναι, Σαν τον καλύτερο. ακριβώς. Πραγματικά θα είναι πολύ μεγάλη δύναμη για κάποιον ο οποίος όντως έχει επιλογές και το έχει να πει, ξέρεις τι είμαι με αυτήν. Εντάξει, τώρα στο η φύση του άντρα είναι πολυγαμική, της γυναίκας είναι υπεργαμική. Δεν ξέρω, ρε μάγκης. Εντάξει, δεν θα πω κάτι γιατί δεν ξέρω κιόλας. Τώρα τι να ψάξω να το γκουγκλάρω. Δεν πιστεύω ότι ισχύει και δεν πιστεύω ότι δικαιολογεί πολλά πράγματα αυτό. Ακόμα και να ίσχυε ότι βιολογικά κάτι, ας πούμε, ο άντρας είναι πιο πολυγαμικός. Οι κοινωνικοί κανόνες, οι κανόνες γενικά που έχουμε βγάλει για τα μεταξύ μας, γι' αυτό βγαίνουν. Γιατί ακόμα και αυτό, άμα έχει σχέση, ας πούμε, πρέπει να το περιορίσεις, ρε μπρο. Είμαστε λογικά όντα, δεν δρούμε, ξέρω εγώ, με μυρωδιές.